Για πες. Γιώργο, εγώ αγοράζω ένα μικρό χτήμα από Καρανίδη. Φέρουμε ένα τροχό σπίτι Αλλά μέσα. λεφτά. Και τι θα πάρεις? Τροχό σπίτι. Ναι. Και φτιάξουμε τσουκού Τι τσουκουτσουκου? σπίτι. Αυτό θα έχεις το τροχό σπιτό. Και μετά να φτιάξει το άλλο. Δίπλα. Δίπλα. Χωρίς άδεια. Δεν θέλει άδεια. Δεν θέλει άδεια. Μαλάκα Έλληνα. Έγινες Έλληνας, Αυθαίρετο. Τσουκουτσουκου τα βράδια, Κυριακές βράδια. Και φτιάξω ένα ωραίο μπαρμπεκιού τέτοιο. Εγώ Τέτοιο μπαρμπεκιού. Ναι, το φωνάξω σένα να το ψήσουμε εγώ ωραίο κιτσίκι. Τι κιτσίκι? Τι κιτσίκι. Τι κιτσίκι ρε? Κιτσίκι. Εγώ τρώω γουρούκι. Εσύ να βάζεις γουρούνι. Ναι, θα πάω γουρούκι. Εσύ θα τρως κιτσίκι, εγώ γουρούκι. Ναι, και μετά πίνουμε μαζί τσιπρόπολη. Α, πίνουμε τσίπρο παρέα. Ναι, φίλε μου, ναι. Και μετά παίζουμε μπουνιά. Να παίξουμε μπουνιές, κανονικά. Και μετά παίζουμε μπουνιές. Ελληνικά. Μάτια μαύρο. Πάμε σπίτι, η μαμά. Τι έκανε, τι έπαθε. Τίποτα, μαμά, πίναμε τσιπρόπολη. Πίναμε ανταλλακτικά, παίξαμε τις μπουνιές. Ναι, έκαναμε μπουνιές, πάλι είμαστε φίλοι. Εννοείται, ρε. Τι φίλοι, έτσι δεν κάνουν Έλληνας. Η αλήθεια είναι ότι το κάνουν αυτό, ναι. Έτσι δεν κάνουνε. Ναι, ναι. Μπράβο ρε μάγκα. Θα φτιάξουμε αυθαίρετο δηλαδή. Αυτό ωραίο, το Θα φτιάξουμε ωραίο σπίτι. Αυτό ωραίο. Αγοράζουμε, πρώτα φτιάξουμε λεφτά. Νύχτα με φακό. Με το φακό θα χτίσουμε. Όχι το βράδυ και Σάββατο, Κυριακή. Κυριακή, ναι, που δεν έχει τέτοιο. Ωραία, θα δεις καταγγελία. Τι όνειρος ρε. Ένα κλείνει, άλλο ανοίγει όνειρο.